και ελέησον ημάς. Ελεήμων γάρ και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξα αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την Νικαίαη, και εις τους αιώνας των αιώνων. Ειρήνη πάση. Και το πνεύματι σου. Ας κεφαλάς ημών το Κύριο κλείνομαι, Κύριε. Δέσποτα πολυέλε, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, πρεσβείες της παραχράντες και της ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, δυνάμει του Τιμίου και ζώπιου σταυρού, προστασίες των Ιλίων επουρανίων δυνάμεων σωμάτων, οικεσίες του Τιμίου εδόξου προφήτου προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων εδόξων πανεφήμων και πρωτοκορυφαίων Αποστόλων Πέτρου και Παύλου και ιδρυτού της Εκκλησίας ημών, των εναγείς μεγάλων πατέρων ιεραρχών και οικουμενικών διδασκάλων, των Αγίων εδόξων μεγάλων μαρτύρων γυναικών, των Οσίων και Θεοφόρων πατέρων ημών, των ενασκείς συλλαμψάντων, των Αγίων και δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άνης, της Αγίας ενδόξου, Παρθενομάρτυρος, Παρασκευής της Αντριφόρου, εις και της μνήμην επιτελούμε, και πάντων σου των Αγίων, ευπρόσδεκτον πίσων τη δέησιν ημών, δόρισε ημίν την άφεση των παραπτωμάτων ημών, σκέπασον ημάς τη σκέπη των τερίγων σου, αποδίωξον αθυμών πάντα εχθρών και πολέμιων, ειρήνευσον ημών τη ζωή, Κύριε ελέησον ημάς και τον κόσμο σου, και σώσοντας ψυχάς ημών, ως αγαθός και φιλάνθρωπος. Δέσποτα Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, που ευλογήσας τους 5 άντρους εν τη ερήμο και εξ αυτών 5.000 άντρας κορτάσας, αυτός ευλόγησον και τους άντρους τούτους, των σύτων, των ίνων και το έλεον, και πλήθυνον αυτά εν την πόλη και η Ιερά Μητροπόλη ταύτη, εις τους οίκους των εορταζόντων και εις τον κόσμο σου άπαντα, και τους εξ αυτών μεταλαμβάνοντας πιστούς δούλους σου αγίεσον, ότι σύ ο ευλογών αγιάζων, τρέφων και συντηρώντας σύμπαντα Χριστέ ο Θεός ημών,
και εσύ την δόξα να αναπέμφομεν συν το ανάρκο σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζώπιο σου πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Πλούσιε πτώχευσαν και πεινάσαν, οι δε εξητούντες των Κύριων, ουκ ελαττωθήσονται παντός αγαθού. Της πουλήσεων την κλίση κατάλληλων εργασαμένη φτερόνιμε, την ομώνυμον σου πίστην εις κατοικίαν και πλήρωσε Παρασκευή Αθροφόρε. Στη χωρία των Αγίων Μαρτύρων, σεβαστοί πατέρες και αγαπητοί μου αδελφοί, των οσιομαρτύρων και των μεγαλομαρτύρων της Εκκλησίας μας, σε χωριστή θέση κατέχει η εορταζομένη σήμερα Αγία Προστάτης της Ενορίας σας, η Αγία Οσιομάρτης Παρασκευή, μια μεγαλομάρτης και θαυματουργός Αγία της οποίας η ζωή, το μαρτύριο και τα θαύματα αποδεικνύουν την αγάπη της στον Χριστό, αλλά και το μεγαλείο και την δύναμη της πίστεως. Οπλισμένη με αυτή την δύναμη της πίστεως ακολούθησε η Αγία Παρασκευή την κλίση που της απίφθινε ο Χριστός από την νεανική της ηλικία. Και παρότι γνώριζε τις τιμωρίες με τις οποίες απειλούσε ο Αυτοκράτορας όσους προσπαθούσαν να μεταδώσουν σε άλλους την πίστη στον Χριστό και να τους κάνει να πιστέψουν, εκείνη δεν δίστασε, αλλά αφοσιώθηκε με ζήλο στην Ιεραποστολή, αγωνιζόμενη μέσα στην ίδια τη Ρώμη, την πρωτεύουσα του Ρωμαϊκού κράτους, να μεταδίδει την πίστη στον Χριστό και στους συμπολίτες της και να τους ελκύει κοντά του. Με την ίδια πίστη ανταποκρίθηκε όμως η Αγία Παρασκευή και στην δεύτερη κλίση του Χριστού, αυτή του μαρτυρίου, όταν οι στρατιώτες του Ρωμαίου Αυτοκράτορος Αντωνίνου την συνέλαβαν και την οδήγησαν ενώπιον του, προκειμένου να την πείσουν να αρνηθεί τον Χριστό και να θυσιάσει στα είδωλα. Όμως εκείνη η αδελφή μου όχι μόνο ομολόγησε θαραλέα την πίστη της και παρέμεινε ακλόνητη σε αυτήν, υπομένοντας με καρτερία και γενναιότητα τα βασανιστήρια στα οποία την υπέβαλαν, αλλά και όταν ο Αυτοκράτορας Αντωνίνος θέλησε να δοκιμάσει γιατί η Αγία Παρασκευή παρέμεινε ανέπαυτη από το καυτό λάδι και την πίσα μέσα στην οποία την είχαν βάλει, πλησίασε και τυφλώθηκε. Τότε η Μάρτης το θεράπευσε επικαλούμενη το όνομα του Χριστού και αποδεικνύοντας έτσι ότι αυτός ήταν πράγματι ο μόνος αληθινός Θεός. Με τον τρόπο αυτό, αδελφοί μου, ανταποκρίθηκε απόλυτα και στην κλίση του μαρτυρίου η Αγία Παρασκευή και αξιώθηκε να λάβει τον στέφανο της νίκης και να εφραίνεται στον ουρανό κοντά στον Χριστό με την χάρη του οποίου συνεχίζει να επιτελεί ακόμη και σήμερα θαύματα
σημερινή μνήμη και πανήγυρη της Αγίας Παρασκευής αποτελεί μία υπόμνηση σε κάθε πιστό, αλλά ιδιαιτέρως σε όλους εμάς που συγκεντρωθήκαμε στον πανηγυρίζοντα Ιερό Ναό της εδώ στον Πλάτανο, για να την τιμήσουμε, και σε όλους εσάς οι οποίοι την έχετε μόνιμη προστάτηδα της ενορίας σας, ότι έχουμε χρέος να ακολουθούμε κι εμείς την κλήση που απευθύνει ο καθένας μας στον καθένα μας ο Χριστός. Γιατί σε όλους μας απευθύνει μια προσωπική κλήση. Μια κλήση που αρχίζει με το μυστήριο του Αγίου Βαπτίσματος, το οποίο έχουμε λάβει όλοι, και το οποίο αποτελεί κατά τον Απόστολο μια κλήση για να ενδυθούμε τον Χριστό, καθώς όσοι εις Χριστόν ευαπτίστητε, Χριστόν ενεδίσαστε, αλλά και συνεχίζει με διάφορες κλήσεις τις οποίες μας κάνει ο Χριστός στον καθένα μας ξεχωριστά, ανάλογα με τις δυνάμεις μας και με τις δυνατότητές μας. Δεν απευθύνει σε όλους μας τις ίδιες κλήσεις, ούτε τις απευθύνει με τον ίδιο τρόπο. Γι' αυτό και δεν μας καλεί όλους να γίνουμε μάρτυρες και να θυσιάσουμε τη ζωή μας για χάρη Του, γιατί γνωρίζει ότι είναι δύσκολο για τις δικές μας ασθενείς δυνάμεις. Ούτε ακόμη μας καλεί όλους να γίνουμε Απόστολοι και Ιεραπόστολοι, γιατί γνωρίζει ότι οι περισσότεροι από εμάς δεν μπορούμε να ανταποκριθούμε σε τέτοιες απαιτητικές και δύσκολες κρίσεις. Όμως από τον καθένα μας ζητάει κάτι. Στον καθένα μας αναθέτει μία αποστολή, μικρότερη ή μεγαλύτερη, στην οποία μας καλεί να ανταποκριθούμε, ώστε να δείξουμε κι εμείς ότι κάναμε κάτι για την αγάπη Του. Κάναμε κάτι προσπαθώντας να βαθίσουμε στα ίχνη των Αγίων και των Μαρτύρων που τιμούμε, στα ίχνη της Αγίας Μεγαλομάρτυρος Παρασκευής, που εορτάζουμε σήμερα. Και αυτή την κλήση ή τις κλήσεις του Θεού θα πρέπει να προσπαθούμε να ανακαλύπτουμε μέσα από τα γεγονότα και τις συνθήκες της ζωής μας, μέσα από όσα μας ζητούν μερικές φορές οι συνάνθρωποι μας, οι αδελφοί μας, διότι όλα αυτά είναι κλήσεις του Θεού που αν δεν τις ακούσουμε, που αν δεν τις προσέξουμε και αν δεν τις αποδεχτούμε, τότε δεν θα έχουμε ανταποκριθεί, αδελφοί μου, στο χρέο μας απέναντι στο Θεό. Τότε η τιμή που νομίζουμε ότι αποδίδουμε στους Αγίους και στους μάρτυρες της Εκκλησίας δεν έχει κανένα αντίκρισμα. Γιατί αν θέλουμε να τιμούμε τους μάρτυρες και τους Αγίους της Εκκλησίας, θα πρέπει κατά τον Ιερό Χρυσόστομο να τους μιμούμε. Ας φροντίσουμε λοιπόν να ανταποκρινόμεθα κι εμείς στις κλήσεις του Θεού, όπως έκανε η Αγία Μεγαλομάρτης Παρασκευή, ώστε να την τιμούμε αληθινά και να έχουμε πάντοτε τη χάρη και την ευλογία της. Αμήν. Συναπολύεις τον νου σου δέσποτα κατά το είδος την ειρήνη, ότι είδον η οφθαλμή μου του σωτηριός σου, ο ετοίμασες κατά πρόσωπο πάντων των λαών, φώσεις από το κάλυψιν εθνών και δόξαν λαού σου Ισραήλ. Άγιος ο Θεός, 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 Άγιος ισχυρός, Άγιος αχάριτος ελέησον ημάς, δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και Άη και εξ όρος των όρων. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς, Κύριε λάστης αμαρτίας ημών, δέσποτας Κόσμος, ανομίας ημών, Άγιε επίσκεψη Κυρίας ασθενείας ημών, ένεγε το όνομα σου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νύχη και λαή και τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών, Δόξα τω ελεύθερος Δήμος, δια του τόπου σου. Κύριε Κόμερ, Σε ευλογία του Θεού, σε θυμάς την ανθρωπία χάρη και φιλανθρωπία, πάντοτε νικαία και εις τους αιώνας των αιώνων. Δόξα σε Χριστέ
ελέησε και σώσε μας, ως αγαθός και φιλάνθρωπος. Και κλήρωσε Παρασκευία γλυκόρες. Εισήγαγες δέσποτα και και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Επιδεόμεθα υπερελαίου ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και απέσεως των αμαρτιών των δούλων του Θεού, πάντων των συμμετεχόντων εις την Ιερά Λιτάνευσιν ταύτην μετά των οικείων αυτών, και υπέρ του συγχωρηθήνε αυτής πάμπλη μέλημα εκούσιον και ακούσιον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθα υπέρ του διαφυλαχθήνε την Αγίαν Εκκλησίαν και την ενωρίαν ταύτην και πάσαν μονήν πόλην και χώραν. Από οργής λοιμού, λοιμού, σεισμού, καταποτισμού, πυρός, μαχαίρας, επιδρομής αλλοφύλων, εμφυλίου πολέμου και ευνηδίου θανάτου υπέρ του υλονευμένη και ευδιάλακτον γενέστε των αγαθών και φιλάνθρωπων Θεών ημών, του αποστρέψε και διασκεδάσε πάσαν οργήν και νόσον την καθημών κινουμένην. Και ρίσαστε ημάς εκ της επικειμένης δικαίας αυτού απειλής και ελεήσε ημάς. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθα και υπέρ του εισακούσε Κύριον των Θεών φωνής της δεήσεως ημών των αμαρτωλών και ελεήσε ημάς. Επάκουσον ημών ο Θεός, ο σωτηρήμων η ελπίς πάντων των περάτων της γης και των εν θαλάσσι και αέρη μακράν και ήλαιος γεννοήμοι δέσποτε επί τις αμαρτίες ημών και ελέησον ημάς. Ελεήμων γαρ και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ την δόξα να αναπέμπουμε, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Σοφία, λόγισον. Ευλογητός Χριστός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν στερεώσει Κύριε του Θεός, την Αγία και μόνο το πίσω να συμμόρφει και δοξερώσει και Αγία Εκκλησία και την προμετάφραση σε αιώνα αιώνων. Περαγία Θεοτό και σώσον ημάς. Η τιμιωτέρα τα χερουβίμ και δοξωτέρα να συγκρίτω στο Σεραφείμ την αδιαφθόρος τα λόγων τεκούσαν, όντως Θεοτόκον σε μεγαλύτερο. Δόξα σοι Χριστέ ο Θεός, Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο δόξα Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. ο Αναστάς εκ των νεκρών Χριστός, Πάτερ ο Άγιος, Θεός με τις πρεσβείες Παναχράντου και Παναμομαγίας από το Μητρός τη αδυνάμει του Τιμίου και Ζωοποιού Σταυρού προστασίας του Τιμίου Επουρανίων δυνάμεων σωμάτων οικεσίας του Τιμίου και ενδόξου προφήτου προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου των Αγίων Δόξων και Πανεφήμων Αποστόλων των Αγίων Δόξων και Καλλινίκων Μαρτύρων των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών των Αγίων και Δίκαιων Θεοπατώρων Ιωακήν και Άννης της Αγίας ενδόξου μεγαλομάρτυρος Παρασκευής εις την μνήμη επιτελούμε και πάντων σου των Αγίων ελεήσει και σώσε ημάς ο αγαθός φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Τι ευχών των Αγίων Πατέρων ημών Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ελέησον και σώσον ημάς. Η Αγία Τριάς διαφυλάξει πάντες ημάς βοήθειά μας και χρόνια Χρόνια πολλά καλά και ευλογημένα σε όλους. Να είστε όλοι γεροί.